σε αυτή τη διαδρομή μας. Η διαδρομή που έχει περάσει, που είναι 45 χρόνια και πόσα είναι, κάπου εκεί. Πόσες φορές στο μυαλό μου, ενώ πέρασα στη Λίμνο, ήμουνα 23 λεπτά, θα πούμε τώρα αυτά. Στο μυαλό μου ερχόταν ο Γιάννης και Βασίλης. Πάντα και εμένα. Για πάντα. Με το μου παίρνει τηλέφωνο και μου λέει ο Γιάννης, κατευθείαν ρε παιδιά σου μιλάω στα μου κάνω ο Γιάννης, λέω και μάθημα μου την ίδια να το σε κάτι παραδείγμα. Εγώ καθιστό παγώ. Πασκότα δεν είχες του λέω. Ναι, που πηγαίναμε τις βόλτες. Ναι. Και μάλιστα του είπα και ένα περιστατικό. Δεν ξέρω πώς βρεθήκαμε στο Πασαλιμάνι. Εμείς ποτέ πήγαμε κάτω στη Στέλλα στο... Ήπης 13, Ναι. Στην Ήπης πήγαμε το 70... Ήμασταν επιστράτες, ήμασταν επιστρατεύσιμοι τότε. Όχι, μετά πήγαμε. Ωραία, δεν ξέρω πώς πήγαμε στο Πασαλιμάνι. Και μας ήμουνα εγώ, εσύ, τώρα ήσουνα και εσύ μέσα, θα σε γελάσω, δεν ξέρω. Θα ήμουν. Δεν ξέρω. Δεν γίνεται. Άλλο, ότι σε ένα σπίτι που ήμασταν κάπου στους Αγίους Παναργύρους, κάπου εκεί στην περιοχή. Εκεί είχαμε πάει, εκεί είχαμε τη σπίτσα. Το σπίτι. Είναι αυτό που λέει ο Βασίλης, ο Μείναμε 2 χρόνια. Άρα είχαμε βρεθεί εκεί. Αυτό το θυμάμαι. Επειδή το σπίτι πρέπει να έχει στενό μπαλκόνι. Ναι, Ήταν πολύ σας έβαλα μικρά, δεν ρώτησα εσάς. όχι μικρό, μου με ρώτησε μικρό. Εγώ Γιάννη δεν τα πέρασα. Γιατί λίγο οι άλλοι στο μεγάλο και το Γιάννη δεν ρώτησα. Τότε, ναι μεν βρίσκαμε την πίτσα, αρώταγες, ξέρεις, δουλειές όμως ναι. Εγώ όταν απολύθηκα άρχισα να πιάσουμε. Έτσι να περάσει και λίγη ώρα. Ξεκίνησα όμως πιο μεγάλος που είμαι. Δεν είναι. Τώρα τα βάλατε. Δεν τα βάλατε. 21 Απριλίου και όχι μόνο πιο μεγάλος, αλλά και Ο πιο μικρός. Και αποφασίζω να φτάσω. Είμαι το Μεσάβερ τώρα είναι. Θέλω να δημιουργήσω τα έχω κλασικό γόνατο το ένα. και 21 Απριλίου. Κάνει και όχι Και όχι μόνο με πιο μεγάλος, αλλά αποφασίζω και διατάσσομαι 21 Απριλίου, δεν σου λέει τίποτα αυτό. 24 Φέρε τις φωτογραφίες αυτές που έχουμε χώρια. Λοιπόν, ανεβαίνοντας επάνω από το σιτ, να σαν γλου, δεν πας περιπτώσει. Ναι, Βασίλη. Έλα, ποιος είναι? Κάτι μου λέει αυτός ρε. Αυτός. Είναι ο Αυτός ο αριστερός, δεν πηγαίνει. Γίγαμε όλοι. Θα σου πω, περίμενε. Κάτσε τώρα εδώ. Περίμενε να σου πω. Ναι. Ξέχωρα από μπράβο βέβαια. Καλά, εσύ ο Βασιλάκης θα περάσει. Πανεπιστήμιο θέλει να περάσει Αθήνα ιατρική τώρα. Πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Αν είναι καλή μαθήτρια θα τα καταφέρει. Και τα μικρά είναι έτσι. Και τα άλλα είναι της μέρης. Τα παιδάκια. Τα οποία είναι πάει έτσι και οι άλλοι είναι πρώτοι. Παντελένες, που μου στην εγγόνια είναι. Τα χίλια από την γειτονιά. Το σου είναι το πιο μεγάλο. Α, συγγνώμη. Ο Γιάννης παντρεύτηκε στα 22 του. Αυτό το θυμάμαι από τότε. Εμείς είμαστε παντρεμένοι, είχαμε και την αργυρόθυνη πράξη. Μπράβο, και στο σπίτι δεν είχαμε. Το Δημήτρη. Ναι, ήταν Μινόρ. Εδώ το μωρό το άλλο ποιο είναι? Όχι, ο Δημήτρης. Ο γιος σου. Εμείς η Αργυρό... Η Αργυρούλα είναι πιο μεγάλη από τον Γιώργο. Ναι, η Αργυρό είναι το 70. Γιώργο, Έχει και μια άλλη που ήταν μέσα στην κούνια. πάρτε στο πιάτο. Αν είμαι ο... Εμένα είναι το 50. Κοπέλα τι είναι η... Καθυστέρα φεύγω και τα αγκαλιά σου. Ποιο τα ηλιά θέλει να ρίξει? Ο Δημήτρης είναι το 74. Το 74 του Μάρτιου, τον Γιώργο. Ναι, ο Δημήτρης ήταν λίγο πιο μεγάλο και μάλιστα την ώρα που Εδώ είναι η κόρη του, εδώ είναι η... Το 78, η γυναίκα του Τσούλη, του Διονύση που λέμε, ο αδερφός της Στέλλας. Μαζί με τον Βαγγέλη. Στέλλα και αυτός είναι ο Ιωσέφ βέβαια. Όλα 8 χρόνια διαφορά. Ναι, εμένα έχουμε 5.
Εμένα έχουν 5. Μένουν καιρό που ήταν στρατή, ήμουν έγκυος. Για να βρεις τον Βασίλη. Στέλλα πάνω από την Αγρυπνά. Την καλύτερο Βασίλη. Ο Σούλης είναι ο γιος μου μικρός Ναι, εδώ πέρα. εγώ τη λέω να του μείνει και μάλιστα τώρα 5 άντρες και εγώ τώρα έφερα να τη ρούλα και μετά λέω «Κάτω δεν μου κολλάει, η ρούλα πρέπει να είναι η μικρή». Δεν μου κόλλες το όνομα, πρέπει το Η ρούλα τώρα στο Στο Γορίγα. Αυτό ναι. Εμένα με είχε πήρα στοιχεία, επειδή έβαλε τα γυαλιά, άλλαξε. Όχι τώρα και εντάξει, φυσιολογικό είναι ρε παιδί, φυσιολογικό είναι. Δηλαδή προηγουμένως ήθελα να της πω ευτυχία, μου είχε σιγά σιγά μου έρχεται. Μιλάμε 40 χρόνια και Δεν θέλετε. τώρα γίνανε τα παιδιά μας, όσο ήμασταν εμείς τότε γίνανε τα εγγόνια. Εγώ ήμουν 20 χρονών εδώ. Το βλέπω τώρα. Ο Γιάννης ήταν κατάρρος, όλη την επικράτεια. Είναι Εγώ ήμουν εκεί, φωτογραφία, 19 και ένας χρονών που είναι η Μαριάννα εδώ είναι 2 χρονών. Εγώ είμαι 20. σαν Μαντάρος. Αυτή λέω κι εγώ. Ποιο φασονικό φωτογραφία δηλαδή. Μην το παντρευτεί. Εγώ που γεννήθηκα το 50, το 50. Πώς το είχε αυτό τώρα εδώ. Εγώ είμαι το 53. Και εμένα τουλάχιστον 5 φορές. να το φάνε για να μην τελειώσει. Α, ναι. Δεν μου το έπαιξε εσύ. Δεν θέλουμε ρε τίποτα. Έχει παιδί να κάνω. Κάτσε κάτω με ένα Γι' αυτό δεν έχει πάρει όλα αυτά που Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, γι' αυτό, άμα τον εσύγαρος, γι' αυτό υπάρχει το χαρακτήρα που είναι... Ρε Χριστιανέ μου κάτσε να πιάσεις. Καφέ, τι κάνουμε. Δεν είχαμε πάρα πολύ. Κάποια περίοδο, έρχονταν μια κυρία και περνά ένα γέννημα. Με το που έφευγε η γυναίκα και τα άφηνε, σηκωνά. Μην κάθεσαι, έχω δουλειά. Άσε ρε, τώρα πήγε, πάρα πολύ. Αγχώδης, Σήκω, σου λέω, αυτό και να γίνει. Καλά, για παραπάνω από μένα Θα που σου σκοτώσω, όλο, δεν υπάρχει περίπτωση. Παραπάνω ασχόλησαι από μένα από μένα. Και έμαθα κατάθλιψη. Και εν τω μεταξύ, μόλις βγήκα στη σύνταξη και πέρασε 1,5 χρόνος. Επειδή κατώστηνα Όχι, στην αρχή το πήρα λιγάκι αυτό, άρχισα, είχαμε παρατήσει το σπίτι, τα πάντα, όλα άρχισα. Έμαθα τα κάγκελα απ' έξω. Έτσι από... Άρχισα τραγούδαγα μόνος μου και έλεγα τώρα οι κερατάδες θα κάθουμε και το πληρώνετε. Αυτό το ήθελες και το έκανες. Ναι. Σηκώτανε. Μετά έμαθα εδώ, έμαθα από εκεί, έκανα χίλιες φορές. Αλλά τώρα το Εν τω μεταξύ πήραμε και μια σύνταξη 1.200 ευρώ. Και 1.200 το δώρο, 2.400. Ναι. Καλά ήταν. Δεν πρόλαβα να τα πάρω τα 2.400. Τα κόψανε. Τα κόψανε, πήρα τα 4 εκατοστάρικα μόνο μέσα. Δεν πήρα. Όμως γι' αυτό δεν τα πάρουμε τώρα. Ο Παγκέρος είναι αυτό να κάνει. Άμα καθόμαστε και τα σκεφτόμαστε έτσι, εμείς έτσι λέμε. Αρχίσαμε να βγαίνουμε. Όχι αυτό δεν είναι. Ήμουν αυτός και περνάγαμε ζωή και πότε. Δεν ήμασταν πότε στο στρατόπεδο. Στην Καβάλα πώς έκανε Βασίλη? Στην Καβάλα έκατσα τουλάχιστον και 8 μήνες. Μάλιστα. Έφυγες τον Αύγουστο, τέλος Αυγούστου που πήγαμε όλοι. Ναι, δεν θυμάμαι, αλλά πρόσεχε να δεις που πήγα. Γύρισα παντού εγώ. Να πήγες κι αλλού όπως πάτησες. Βέβαια. Έφυγα από εκεί και πήγα στη Λάρισα. Από εκεί πήρα το δελτίο καταλληλότητος στη Λάρισα και πέρασα από τους πρώτους κατά τύχη. Τέλος πάντων. Κατά τύχη το πήρα το δελτίο, γιατί με Μα και εγώ συγγνώμη. δεν οδηγούσαμε με το δίπλωμα, αν θυμάσαι, με το δελτίο και εγώ καταλληλότητος. παρένθεση. Ναι. Το δίπλωμα το πήρα σε Λίμνο. Ναι. Αυτό που λες, δεν ξέρω. Δελτίο καταλληλότητος. Ναι, για να με δοκιμάσουν, αν ήξερα, μα ξέρω και από Λεύτερο, δηλαδή πριν Παφαντάρος. Ναι, ήξερα. Ναι, και μου δώσανε μια Καναδέζα. Ναι. Το τι παράθυρο, ρε παιδιά, στη Λίμνο, κάτι δρομή μικρή. Ναι. Το τι παράθυρο έσπασα ήταν άλλο πράγμα. Ήταν σπαρδιά, Καναδέζα, μπαμ, κάτι γριές φωνάζανε. Και μετά εκεί έμαθα, εκεί πήρα το δίπλωμα το στρατιωτικό. Και όταν απολύθηκα με το στρατιωτικό, πήγα και έβγαλα το πολιτικό. Από κι εγώ, από Λοιπόν, εγώ το έβγαλα 69 όμως. Ναι, και εγώ. Όταν ήμουν Όταν Φαντάρος, ήσουν, το είχες εσύ. Και εγώ. έβγαλα από το Υπουργείο του Βολαργού το δίπλωμα. Το μόνο που θυμάμαι που στο τηλέφωνο, το μόνο που θυμάμαι είναι ότι και στο Χαϊδάρι, αν θυμάμαι καλά, είχαν πει ότι όποιος έχει δίπλωμα, ρε παιδί μου, επαγγελματικό, μπορούσε να μείνει εκεί σαν εκπαιδευτής. Δεν το θυμάσαι αυτό, ρε Γιάννη?
Όχι, δεν είχαμε τότε βέβαια δίπλωμα, εγώ δεν είχα τότε δίπλωμα. Δεν είχε δίπλωμα. Οδηγούσαμε, αλλά δεν είχε δίπλωμα. Πρωτοκαβάλισα το αυτοκίνητο στο στρατό εγώ. Κι εγώ. Εγώ είχα καβαλήσει και πριν το στρατό. Γιατί ανεπίσημα. Όπως και εγώ, εντάξει, ναι. Ανεπίσημα. Ναι, όχι τίποτα. Τι ήθελα να πω, κάτι για το... Ότι είχες πολλές μεταθέσεις. Τον Ευάσιο Γρήψιμο, ήταν συνταγματάρχης αυτός, που είχαν Παπαδομιχαλάκης, από τον Κρήτη, από το Ρέθινο, από το χωριό της μάνας μου. Ήξερε μπορώ να σου πω ότι ήξερε και τα σόγια από μακριά, όχι από κοντά. Γνώρισε δηλαδή τους Λενζάκηδες από εκεί που ήταν. Και μου λέει, να σου πω ρε Χαζέ, μου λέει, εμείς δεν περνάμε, μου λέει, ωραία εδώ. Υπηρετής, μου λέει, τώρα εσύ δεν υπηρετής, ήμασταν σαν φίλοι. Ξέρεις τι κάναμε? Πήγαινε κάπου και βρισκόμασταν τώρα σε ένα μέρος, ας υποθέσουμε, αυτόν τον πήγαινα στο ξενοδοχείο και έμενε, και εγώ το τζιπ το έβαζα σε μονάδα μέσα και κοιμόμουν μέσα στη μονάδα. Και μου είχε και διανυφέρευσε απαλλαγή και έβγαινα το βράδυ, πήγαν σε κινηματογράφο. Ωραία δηλαδή, ναι. Κοιμόμουν και το πρωί σηκωνόμασταν, ερχόμαστε. Δηλαδή καλά πέρασες με λίγα λόγια. Καλά, ωραίο στρατιωτικό. Εκεί είναι, με τον Λοκία μας έγινε εδώ. Μόλις γύρισα στο ΓΕΣ, εκεί. Ήρθες και από εδώ, Ναι, από εκεί. Στο ΓΕΣ τώρα εσύ δηλαδή ήρθες τον Απρίλη. Εκεί γνώρισα εσένα στο ΓΕΣ. Γιατί λες τώρα 8 μήνες ήσουν στη Λάρισα. Στη Λάρισα ήταν 8 μήνες, στην Καβάλα περίπου έκατσα τους 8 μήνες. Τώρα μπορεί να ήταν 7, μπορεί να ήταν αυτό. Αν ήταν Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, Γενάρης, Φλεβάρης, Μάρτης, Απρίλης, άρα μαζί κατεβήκαμε. Γιατί εγώ είχα πάει Κομοτηνή, γύρισα στη Θεσσαλονίκη γιατί το τάγμα είχε πάει τότε από την Κύπρο εκεί πάνω. Οπότε γύρισα στη Θεσσαλονίκη, παίρνω μια 48ωρη, έρχομαι εδώ πέρα, στο Χαϊδάρι, πάω και βρίσκω αυτό το Μούρμουρα. Δύο Μούρμουρας. Τον βρήκε στον Μούρμουρα. Τον βρήκα, ναι. Να πεις ότι μιλήσαμε. Ήταν εκπαιδευτής, ιδιώτης εκπαιδευτής. Ρε παιδί μου, το θυμάμαι. Ο οποίος ο Μούρμουρας μας είχε πάρει τότε που μαθαίναμε την εκπαίδευση, μας είχε πάρει κάποιος, δεν θυμάμαι αν ήσουν και εσύ ο Γιώργος, και μας πήγαινε στη σχολή του Πυθαγόρα. Όχι, εμένα όχι. Μου λέει, δεν ξέρω, δεν με άκουσα. Εμένα όχι. Και πηγαίναμε εκεί και κάναμε τομές. Δηλαδή... Τι κάνουμε τώρα εκεί πέρα? Μου λέει θα περάσουμε γιατί άμα το μάθουν θα παρεξηγηθούν. Σταμάτησα και με κρατήσανε μια μέρα εκεί. Στο σπίτι είχε και πανηγύρι τότε. Είχε και πανηγύρι τότε. Ευχαριστώ πότε έχει πανηγύρι πια. Μου φαίνεται Αύγουστος. Ευχαριστώ πότε έχει πανηγύρι. Πρέπει να ήταν Αύγουστος. 15 Αύγουστο. Στην Κεραμωτή. Η Κεραμωτή έχει 6 Αυγούστου. Έχει του Σωτήρος. Μπράβο. Αυτή είναι που πήγαμε στη Θάσο, λες. Η Θάσος έχει 15 Αυγούστου. Ναι. Από την Κεραμωτή φεύγουν και πάνε στη Θάσο. Ναι, εμείς κάναμε έτσι. Αλλά η Κεραμωτή εμείς θέλαμε να... Αλλά η Κεραμωτή επειδή είναι τα ferry boat έχει πάντα κίνηση και έχει πάντα... Μπράβο. Έχει πανηγύρι πάγκους και τέτοια. Και μας κρατήσανε μία μέρα και κάτσαμε εκεί και πήγαμε την άλλη μέρα το πρωί. Και κάτσαμε μια εβδομάδα, 10 μέρες. Στην Καβάλα είχαμε πετύχει, εμείς δέναμε στο λιμεναρχείο από κάτω. Στο λιμεναρχείο, πού το λιμεναρχείο, πού είναι τα λεωφορεία που κάνουν στάση και στο λιμάνι. Εκεί ήτανε τώρα, δεν ξέρω αν είναι. Το στρατό. Το λιμεναρχείο, εκεί είναι. Εκεί κάποτε ήταν και ο ΤΕ από κάτω. Ναι, και μάλιστα είχαν γνωρίσει και έναν Παναγιώτη γιατί είχε ένα σκάφος από εκεί πέρα, ο οποίος δουλεύει στο καρνάγιο της Καβάλας. Λοιπόν, και εκεί λοιπόν είχαν πετύχει, μπορεί να το έχετε ακούσει, που τραγούδαγε η Πρωτοψάλτη. Της είχαν στήσει το πάγκο, εκεί τα όλα αυτά φώτα και αυτά, και τραγούδα. Και τώρα βέβαια αυτή... Πού ήταν αυτό? Στην Καβάλα και στην Προκυμαία είχαν στήσει τα σκηνικά όλα αυτά και τραγούδα. Ναι, αλλά έχουν πει αρκετές φορές. Όχι, πιάνει όλους από μακριά. Κοντά βέβαια. Τελικά από το ΓΕΣ με συγκρότημα εδώ. Μα είδες λοιπόν που σου λέω, πήγε και συντάζει. Αφού από τότε σου είπα και το τραγουδάκι, μάτια μου, τον αιματιών μου μάτια. Του ήρθε εκείνη την ώρα και το είπε και μου έχει μείνει εμένα να βγει, ότι φταίω πέρα εγώ. Εγώ το πήγα στο Καβαλά. Αλλά είχε αυτός μια τάση. Είχα, ναι, εντάξει. Τραγουδάει ρε παιδί. Εντάξει, δεν λέμε να βρει. Με το Γαβαλά Γαβαλάς, Χριστάκης, τρία κούτι αυτή που ήταν εδώ πέρα. Ναι, θυμάμαι.
Ο Καβαλάς είχε μαλώσει τότε με τον αρμονίστα, το γείτονά μας τον Βασιλιάδη, και είχε τον Κινούση. Ο Κινούσης παίζει πολλά όργανα, ξέρετε, μέσα. Και ήμουν Ρεάνα. Να σου πω κάτι, εγώ θα τα κρατήσω, εσύ γιατί δεν πας στο χόμπι σου. Ποιο χόμπι μου να πάω? Δεν ξέρω. Εγώ θα κάνω στη συνέχεια, γιατί δεν πας σε μια χοροδία να γραφτείς από ιστορία φωνή. Δεν θέλω να την αφήσω και εντελώς μόνη της να χτυπιέσαι, γιατί μην νομίζεις, το λέει τώρα με